Θα ευχόσουν ποτέ στο παιδί σου το θάνατο, κι όμως εορτάζοντας το Halloween θα τον ντύσεις νεκρό. Ευχόμαστε για τα παιδιά μας αγάπη και προστασία, όμως το Halloween τα ντύνουμε σκελετούς που συμβολίζουν το θάνατο. Όλοι μας μισούμε τους εφιάλτες, όμως μέσω του Halloween επιτρέπουμε τους εφιάλτες να αγκαλιάζουν τα παιδιά μας. Θέλουμε ειρήνη στον πλανήτη και παίζουμε με τον τρόμο και με το αίμα. Προσδοκούμε το φως και την αγάπη και ανταυτού γιορτάζουμε με το σκότος και με το φόβο. Θεωρούμαστε η ευαισθητοποιημένη γενιά που προσέχει τι επιρροές έχουν τα παιδιά της. Ενδιαφερόμαστε να βλέπουν τη ζωή τους αισιόδοξα με θετικά vibes. Όμως ξαφνικά στο Halloween δεν έχουμε πρόβλημα να τα βλέπουμε ντυμένα δαιμονικά ζόμπι, συμμετέχοντας σε μια παγανιστική τελετή που έχει τις ρίζες στο Μεσαίωνα. Ο Άντων Λεβέι, ιδρυτής της Εκκλησίας του Σατανά, είπε «Χαίρομαι που οι χριστιανοί γονείς αφήνουν τα παιδιά τους να λατρεύουν τον διάβολο, έστω μία νύχτα το χρόνο. Και τελικά γιορτάζουμε πραγματικά αυτό που ευχόμαστε στα παιδιά μας».